Ωρε πούστη μου, πρέπει να διαβάσω τα μαθηματικά. Ωχ, οι γονείς μου είναι αυτοί για τον Μπούτσο. Για τον Μπούτσο... εμείς τα 3 φλωράκια στο δημοτικό. Τι πάρες ρε, σκάσε κολόσκυλο, βούλε αυτό. Μην τα κόλλεις στο κλουβί, θα σου δώσω Μπούτσο. Βούλωσέ το, γιατί θα σου χώσω ψωλή, Του και το κυροσό στην τούρτα. Θεία, ήρθα να χέσω στην κουζίνα. Που είναι θείος. Να το γαμίσω. Εμένα θα γαμίσεις. Ναι, εσένα θα σε γαμίσω. Ήρθα να σε γαμίσω γιατί είσαι για τον Μπούτσο. Μαλάκα, θα σε γαμίσω. Σου χώσω ψωλή. Θέλω να φτιάξω το φλόρο τον μισό. Μαλάκα, με θέλεις να γαμίσω. Πάμε στο άνετα. Μου πήξε στον Μπούτσο και εμένα μαλάκα. Σκάσε μαλάκα. Κολλάς μαγκές ρε. Θα πάρω μια κουράδα και θα στοιχώσω στη μούρη. Μετά θα πάρω τον Μπούτσο μου και θα σου χύσω τη μούρη, τη μάπα. Και μετά... που κοντάει το σκότι μου. Τι είναι αυτό? Σκατά! Σκατά, τα δικά μου είναι. Έλα πάμε να φύγουμε. Είναι για τον Μπούτσο εδώ μέσα. Περίμενε, εγώ με το γιο μου πάμε... Γαμίσου χοντρέ, πάμε να φύγουμε. Πάμε να φύγουμε. Είμαι για τον Μπούτσο. Ακριβώς, για τον Μπούτσο. Αλλά και ο Χάρη. Και εγώ είμαι για τον Μπούτσο. Αλλά όχι και έτσι. Ξέρεις χοντρέ. Είσαι για τον Μπούτσο, αλλά τώρα σε έβαλα στο μάτι μου. Και πρόσεξα ότι έχεις μια μαλακία στο κεφάλι. Μια γρατζουνιά. Έχω διάβασμα. Όχι. Λαλαλα. Πού σέρα, πού χάθηκες? Ήρθα να παίξουμε LOL. Πού πήγε ο υπολογιστής σου? Τον έκαψε θείος. Και τώρα δεν θα παίξουμε. Τις μπούτσες μας. Ναι, εσύ θα αντέξεις μικρή. Αφού είσαι και εξωτικό. Όχι, την έχω πολύ μεγάλη. Αλήθεια. Θα σας την έξω. Είναι πιο μεγάλη και από τη μύτη μου. Μην κλάνεις το κρεβάτι μου. Θα σε χαμίσω. Δεν έκλασα, έχεσα, ναι. Μαλακατεύομαι. Κάμε το σπίτι σου, σταμάτα να μας σχέζεις. Ειλικρινά. Όχι, δεν σας σχέζω. Τώρα κατουράω. Μαλακά. Πότε θα παίξω να παίξω με LOL? Έχω πολύ καιρό να παίξω. Δεν ξέρω, πήγαινε σε κάνα... Σε κάνα ίντερνετ καφέ πήγαινε. Δεν ξέρω. Δεν έχω λεφτά. Έχεις να μου δονήσεις κάνα 5 ευρώ? Σκάσε γάμο την πουτάνα σου, με σε γαμίσω. Είμαι μαλακάς. Μολογία παίζει αυτός εκεί πάνω. Συγγνώμη. Είναι ανώμαλος. Ρε, Σαμάτα. Θα νομίζουν ότι πηδιόμαστε εδώ πέρα. Σκάσε, όχι, δεν παίζω μαλακία. Θέλω να παίξω LOL. Έλα, σε παρακαλώ. Πάμε στο ίντερνετ καφέ. Δεν έχω λεφτά σου λέω, μαλακισμένο. Έλα, 5 ευρώ. Να παίξουμε τουλάχιστον PS3. Με 20 ευρώ παίζεις 2 ώρες. Αλήθεια. Τι να σου πω. Είναι ακριβά. Black Ops 3, Modern Warfare, GTA 100. Τι λέω μαλάκας? Ναι, είμαι για τον Μπούτσο τελείως. Δεν παίζεται. Ναι, γαμάτος. Τι λέει ρε, γαμάτος? Όχι, εγώ είμαι γαμάτος. Αυτό είναι για τον Μπούτσο. Τα μπέρδεψες, τα κάνεις στο σκατά. Σκάσε επιτέλους, μου ζάζεις τον Μπούτσο. Όχι. Είμαι και τον Μπούτσο. Ξέρετε, την έχω πολύ μεγάλη. Το μαλάκα θα το γαμίσω. Δώσ' τη μαλακιά αυτή. Δώσ' τη μαλακιά. Όχι. Μα λόγω δεν χωρώ στον κόλλο μου, ρε, δώσ' την. Δώσ' την έχω στον κόλλο μου. Ας το χώσω εγώ. Έλα τώρα, μαλακά. Θα σου πάω στο ξύλο. Τιμωρία. Μαλακά, τι κάνεις όση ώρα? Τραβάς μαλακιά. Όχι. Τι κάνεις τότε?
Παίζω LOL. Κάτω κανονίζω για παρτούζα και εσύ παίζεις LOL, μαλάκα. Άλλη μια φορά σε έχω γάμισει. Κυριολεκτικά. Εντάξει, το πιάσα. Μαλάκα, δεν παίζεσαι. Είσαι